Δευτερόλεπτα. Η αριστερά, η αριστερά υπάρχει για δύο λόγους. Καταρχήν, για να μπορεί να προσφέρει ένα δίκτυο ασφαλείας για τον κάθε αδύναμο και δεν μπορεί να έχει ένα αξιοπρεπή τρόπο διαβίωσης. Επίσης, να δίνει δύναμη και ελπίδες σε όποιους έχουν όνειρα και φιλοδοξίες. Δηλαδή, να μην αφήνει τις ταξικές διαφορές να καταδικάζουν τους ανθρώπους σε μια στασιμότητα. Σε ό,τι αφορά την υποψηφιότητά μου, έχει στόχο να συμβάλλει στο δυνάμωμα του κόμματος και στο δυνάμωμα των κοινωνικών δυνάμεων που εκπροσωπεί. Των ανθρώπων του μόχθου και όλων των εργαζομένων. Των νέων, των γυναικών. Στη ζωή μου έχω μάθει να μπαίνω μπροστά και να είμαι παρόν στα δύσκολα. Προέρχομαι από την τοπική αυτοδιοίκηση και πιστεύω ότι αυτό το μοντέλο πρέπει να έρθει και στην κεντρική πολιτική σκηνή. Να ακούμε τους πολίτες και να μπορούμε να λύνουμε τα προβλήματά τους. Θα είμαστε μέσα στην κοινωνία, στους δρόμους, στις πλατείες, στους χώρους εργασίας, παντού. Έτσι όπως ήμασταν στην κρίση, έτσι και μετά. Αυτό πρέπει να το ξανακερδίσουμε γιατί κάπου το χάσαμε. Ο ηγέτης του αριστερού κόμματος είναι πρώτος μεταξύ ίσων και πρέπει να τρέχει 2 φορές από τους άλλους. Το κεντρικό μου σύνθημα είναι αλλαγή πορείας. Αλλαγή πορείας όμως προς τα αριστερά. Προς τα αριστερά για το ΣΥΡΙΖΑ και τη χώρα. Προς τα αριστερά με περισσότερο κράτος στη δημόσια ζωή της χώρας για ευημερία, ίσες ευκαιρίες για όλους. Πάμε αλφαβητικά. Επίσης, θέλετε να συνεχίσετε? Όχι, εντάξει. Αλφαβητικά πάμε και στις ερωτήσεις που μπορεί να σας θέσουν, κύριε Κλέτση. Επομένως, κύριε Πολάκη, έχετε εσείς το λόγο. Αποστόλη, επειδή έχεις εμπειρία μεγάλη στην τοπική αυτοδιοίκηση. Ναι. Έχω διατυπώσει επανειλημμένα στο πρόγραμμα που έχω βγάλει με τους 6 πυλώνες ότι μια μεγάλη μεταρρύθμιση που χρειαζόμαστε είναι η μεταφορά πέρα από πόρους και προσωπικό αδειοδοτικών αρμοδιοτήτων στην τοπική αυτοδιοίκηση. Βεβαίως. Συμφωνείς με αυτή την άποψη? Συμφωνώ και επίσης αδειοδοτικών μεταρρυθμίσεων και ευθυνών. Να σταματήσει αυτή η διάχυση των ευθυνών που υπάρχει αυτή τη στιγμή και δεν ξέρουμε ποιος έχει ευθύνη και δεν ξέρουμε και από ποιον θα ζητήσουμε επιτέλους ευθύνη όταν έχουμε μεγάλες ζημιές. Έτσι. Βεβαίως πρέπει να έρθουν στην τοπική αυτοδιοίκηση όλες εκείνες οι δικαιοδοσίες έτσι ώστε να μπορεί να πάρει τις ευθύνες στην πλάτη της, να έρθουν όμως και τα οικονομικά εργαλεία για να μπορέσει να αναλάβει τις ευθύνες αλλά και να δώσει έργα τέτοια ώστε να μπορέσει τελικά η τοπική αυτοδιοίκηση να κάνει αυτό που πρέπει να γίνεται για να δώσει έργο. Γιατί έτσι όπως είναι τώρα η τοπική αυτοδιοίκηση και ο πρώτος και ο δεύτερος βαθμός είναι και δεν είναι. Δεν ξέρουμε ακριβώς τι είναι. Ο κύριος Φάμελος θα έχει το λόγο και μετά ο κύριος Φαραντούρης. Απόστολε, θα επιστρέψω σε ένα θέμα που σε ρώτησε προηγουμένως η κυρία Βίδου. Ναι. Η δήλωσή σου πρόσφατα για τις ιερόδουλες με την οποία εγώ διαφώνησα και δημόσια εξέθεσε το ΣΥΡΙΖΑ. Και αυτό γιατί έρχεται σε αντίθεση με πάγιες θέσεις του. Το ερώτημα όμως δεν έχει να κάνει μόνο με αυτή καθ' αυτή τη θέση. Έχει να κάνει με το πώς το βλέπεις από τη θέση του υποψήφιου Προέδρου. Πιστεύεις ότι μπορούν τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ να εκθέτουν το κόμμα παραβιάζοντας πάγιες θέσεις του στη δημόσια σφαίρα και υποτιμώντας και τη συλλογικότητα αλλά και προσβάλλοντας την εμπιστοσύνη της κοινωνίας? Σε ό,τι με αφορά, έδωσα τις απαιτούμενες εξηγήσεις στην Επιτροπή Δικαιωμάτων του ΣΥΡΙΖΑ και μίλησα και απάντησα και στην κυρία Βίδου και είπα ακριβώς όταν για τους μετανάστες και για τη σεξουαλικότητά τους. Πιστεύω ότι στο ΣΥΡΙΖΑ μπορούμε να μιλάμε για όλα, όχι δημόσια, στα όργανά μας. Μπορούμε να διαφωνούμε, όχι δημόσια, αλλά αν πούμε κάτι το οποίο είναι εκτός γραμμής και δεν το καταλάβουμε, ερχόμαστε στα όργανα, το μιλάμε, το συζητάμε και μπορούμε να επιφυλαχθούμε και να πούμε ότι έκανα λάθος και να ανακαλέσουμε. Συμβαίνουν αυτά. Άνθρωποι είμαστε. Αλλά μπορούμε και να διαφωνούμε σε κάποια πράγματα. Δεν μπορούμε να είμαστε στο ΣΥΡΙΖΑ στρατιώτες που λέμε ναι σε όλα. Μπορούμε να διαφωνούμε εντός των οργάνων και να υπάρχουμε, να συνυπάρχουμε με τις διαφωνίες μας. Αλλά εντός των οργάνων. Μέχρι εκεί. Λοιπόν, και ο κύριος Φαραντούρης κλείνει τον κύκλο των ερωτήσεων προς τον κύριο Κλέτσο.
Απόστολε, επειδή έχεις εμπλοκή με τα αυτοδιοικητικά, κατέθεσα ένα πρόγραμμα για την ανασυγκρότηση του ΣΥΡΙΖΑ. Κεντρικός πυλώνας του οποίου, εκτός από τους 2 αντιπροέδρους, είναι η περιφερειακή ανασυγκρότηση. Ζητώ το Περιφερειακό Συμβούλιο να περιλαμβάνει τα μέλη μας, χωρίς να ξαναεκλέγονται, που έχουν ήδη εκλεγεί στους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης, στα επιμελητήρια, στις νεολαίες, στα εργατικά κέντρα. Πες μου, σε παρακαλώ, την άποψή σου και αν θα το υιοθετούσες σε ένα προσεχές καταστατικό συνέδριο που εισηγούμε. Ναι, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σωστό. Εν τω μεταξύ, ο ΣΥΡΙΖΑ στην τοπική αυτοδιοίκηση δεν έχουμε μια σωστή εκπροσώπηση. Και αυτό ήταν το λάθος μας. Και αυτό, αν θέλετε να ξέρετε, ήταν το λάθος μας και το πληρώσαμε και στις εκλογές που χάσαμε. Σε όλες τις εκλογές που χάσαμε. Ήταν το ότι δεν ήμασταν σωστά τοποθετημένοι αυτοδιοικητικά και στον πρώτο και στο δεύτερο βαθμό, τόσο στα επιμελητήρια, όσο και γενικά στο συνδικαλισμό. Έχουμε έλλειμμα. Και αυτό δεν είναι κάτι το οποίο δεν το ξέραμε, διότι ήμασταν νέο κόμμα και εξακολουθούμε να μην είμαστε παλιό κόμμα, αλλά αυτό πρέπει να το προσέξουμε, πρέπει ο καινούριος αρχηγός να το δει, πρέπει να κάνουμε μεγάλο αγώνα για να δούμε πώς θα οργανώσουμε τη βάση στην αυτοδιοίκηση, τόσο στον πρώτο βαθμό, τόσο στο δεύτερο βαθμό και παντού. Δεν είναι δυνατόν σε μεγάλες πόλεις όπως είναι η Λαμία, όπως είναι η Θήβα, να μην κατεβάζουμε εμείς ψηφοδέλτιο. Είναι απαράδεκτο και να μπαίνουμε σε ψηφοδέλτια, να μπαίνουν οι σύντροφοί μας σε ψηφοδέλτια, στα αντίπαλα ψηφοδέλτια της Νέας Δημοκρατίας, στον Αντάρτη ή στον πρώτο που έχει το χρήσμα της Νέας Δημοκρατίας. Είναι απαράδεκτο αυτά τα πράγματα. Συμφωνώ με αυτό που λες, πραγματικά το υιοθετώ και είναι ό,τι καλύτερο έχω ακούσει για την τοπική αυτοδιοίκηση. Και για το συνδικαλισμό. Και στο χρόνο σας ακριβής στην απάντηση, κύριε Κλέτσο. Πάμε τώρα σε εσάς. Κατάφερα και αυτό, τώρα στο τέλος, εντάξει. Μια χαρά τα έχετε καταφέρει. Κύριε Πολάκη, ο λόγος σε εσάς, το δικό σας όραμα.